Κυρίες και κύριοι, συνέντευξη τύπου εφόλης της ύλης παραχώρησαν σήμερα στα μέσα ενημέρωσης τα μέλη της μη κυβερνητικής οργάνωσης Κοινωνία των Πολιτών του Βελβεντού, όπου εδώ και 2 χρόνια εναντιώνονται στον Καλλικράτη που κατήργησε τον Καποδιστριακό Δήμο του Βελβεντού. Να δούμε το ρεπορτάζ. Συνέντευξη τύπου στα μέσα ενημέρωσης παραχώρησαν το μεσημέρι από κοινού η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία και μη κυβερνητική οργάνωση Κοινωνία των Πολιτών του Βελβεντού, καθώς και η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα. Στόχος της σημερινής ενημέρωσης ήταν ο απολογισμός για τα 2 χρόνια εφαρμογής του Καλλικράτη, όπου σύμφωνα με τους Βελβεντινούς το χωριό τους υποβαθμίζεται καθημερινά, στρέφοντας τα βέλη τους προς τη Δημοτική Αρχή του Διευρυμένου Δήμου Σερβίων Βελβεντού. Οι εκπρόσωποι της περιοχής τόνισαν ότι ο νέος αυτοδιοικητικός χάρτης έφερε μόνο αρνητικά στο Βελβεντό, όπως για παράδειγμα την υπολειτουργία των υπηρεσιών αλλά και την κατάργηση των λαϊκών συνελεύσεων, κατηγορώντας το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο ότι η προτεραιότητά του είναι μόνο τα Σέρβια, απαξιώνοντας την ίδια ώρα την τοπική κοινωνία του Βελβεντού και όχι μόνο. Πρόσφατα, και αυτό είναι κάτι που θέλουμε να το υπογραμμίσουμε και να το τονίσουμε ιδιαίτερα, ο Καλλικρατικός Δήμος έλαβε δάνειο βοήθημα ύψους 1,98 εκατομμυρίων ευρώ, περίπου 2 εκατομμυρίων, προκειμένου να εξοφλήσει λεξιπρόθεσμες υποχρεώσεις παρελθόντων ετών, δηλαδή προμηθευτές κλπ. Της Δημοτικής Ενότητας Σερβίων. Δυστυχώς όμως, η εξόφλησή του στα επόμενα χρόνια θα μετακυλιστεί στους δημότες όλου του Δήμου, άρα και στους βελβεντινούς πολίτες οι οποίοι δεν χρωστούσαμε σε κανέναν. Βεβαίως και στους κατοίκους Καμπουνίων, Λιβαδερού κλπ. Δεν θα είμαστε ικανοποιημένοι αν μας δώσουν τα λεφτά που αναλογούν στην Δημοτική Ενότητα Βελβεντού, συμπληρώνοντας τη βάγια για τον Μάκη, ούτε αν θα έρθει η καθαρίστρια να καθαρίσει καλύτερα τους δρόμους ή τα δημόσια κτίρια του Βελβεντού. Από τη στιγμή που εδώ και 2 χρόνια ο ενιαίος Δήμος φορτώνει στις πλάτες των πολιτών και του Βελβεντού καινούργια χρέη. Συν την αφέμαξη των πόρων που ήδη αφαιρούνται από τις δημοτικές ενότητες και από την Δημοτική Ενότητα Βελβεντού σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Ταυτόχρονα, όπως υπόθηκε και πριν, χάθηκε η αμισότητα του Δήμου και των Δημοτών. Δεν επιλύονται προβλήματα. Μια αμισότητα στην επίλυση προβλημάτων που την είχαμε άμεσα. Λοιπόν, αυτό εμείς θέλουμε να το ξεπεράσουμε. Ωστόσο όμως η αντίπαλη πλευρά δεν θέλει να συνεργαστεί μαζί μας. Και αποδεικνύεται από το ότι ενώ έχει οικονομολόγους, έμπειρους ανθρώπους που θα μπορούσε ο ένας μαζί με τον άλλο να συνεργαστούν και να πάνε τον τόπο μπροστά, αλλά και οι ίδιοι οι δημοτικοί παράγοντες των Σερβίων και αυτοί να αναδειχθούν μέσα από αυτήν την τετραετία, δεν το κάνουν. Επίσης έγινε λόγος ότι η παιδεία, ο πολιτισμός και ο αθλητισμός στο Βελβεντό έχουν μπει στα αζήτητα από την υπάρχουσα Δημοτική Αρχή, η οποία διαφορεί και για τους κύριους παραγωγικούς φορείς της περιοχής, όπως τόνισαν τα μέλη της Κοινωνίας των Πολιτών και της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα. Αποδεικνύεται ότι ο Καλλικρατικός Δήμος δεν ενδιαφέρεται για τους κύριους παραγωγικούς φορείς του Βελβεντού, που είναι οι συνεταιρισμοί, και το απέδειξε με το θέμα του αγροκτήματος του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, για το οποίο προσέφυγε στο Συμβούλιο Επικρατείας προκειμένου να ακυρώσει τη μεγαλύτερη ίσως αναπτυξιακή προοπτική για τον αγροτικό κόσμο της περιοχής. Ωστόσο, έγινε κάλεσμα στον Δήμαρχο Σερβίων Βελβεντού, Βασίλη Κωνσταντόπουλο, να υπάρξει ένας κοινός τηλεοπτικός διάλογος μεταξύ των δύο πλευρών, ώστε να βρεθεί η χρυσή τομή. Ενώ ο επικεφαλής της Κοινωνίας των Πολιτών, Μανώλης Στεργίου, δήλωσε ότι ο αγώνας για ένα αυτόνομο και ανεξάρτητο Βελβεντό θα συνεχιστεί. Λοιπόν, στις 15 Σεπτεμβρίου του 2010 συστήθηκε η εταιρεία μας με 2.300 μέλη, δηλαδή σχεδόν όλους τους ενήλικες πολίτες του Βελβεντού, και με σκοπούς να αποτελέσει τον αυτοδιοικητικό εταίρο στο νέο τοπίο, να διαφυλάξει τα κεκτημένα στον Καποδιστριακό Δήμο Βελβεντού και να διατηρήσει υπηρεσίες ποιότητας ζωής των κατοίκων της Δημοτικής Ενότητας Βελβεντού, τις οποίες αυτοί απολάμβαναν όσο υφίστατο ο Δήμος Βελβεντού. Και τρίτον, να συνεχίσει τον αγώνα της ανεξαρτησίας σε συνεργασία με τη Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα μέχρι τελικής δικαίωσης. Καλέστε εμάς και τη Δημοτική Αρχή σε ένα κοινό διάλογο, on camera, να συζητήσουμε για τα προβλήματα. Σημειώνεται ότι πρόσφατα το Συμβούλιο της Επικρατείας έκρινε ότι ο Καλλικράτης είναι νόμιμος, ακυρώνοντας τις προσφυγές Καποδιστριακών Δήμων και Κοινοτήτων. Παρ' όλα αυτά το Βελβεντό δεν είχε ποτέ προσφύγει στο ΣΤΕ για το θέμα, σύμφωνα και με τον κύριο Στεργίου. Να πω καταρχάς για το Συμβούλιο Επικρατείας ότι είναι ένα νομικό όργανο. Και το Συμβούλιο Επικρατείας αποφασίζει μόνο για όσους προσφέρουν. Θα θυμάστε λοιπόν ότι η Κοινωνία των Πολιτών του Βελβεντού και η Συντονιστική Επιτροπή απέφυγε να υποβάλει αίτημα στο Συμβούλιο Επικρατείας. Είμαστε εκτός αυτής της απάντησης και συνεχίζουμε κανονικά τον αγώνα. Κλείνοντας, κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου έγινε και μια σύντομη αναδρομή από το 2007, που ο Καλλικράτης ήταν ακόμη ιδέα, έως σήμερα, όπου παρουσιάστηκαν οι αγώνες των Βελβεντινών κόντρα στις σαρωτικές αλλαγές που είχαμε στην αυτοδιοίκηση. Ενώ μεταξύ άλλων υπόθηκε από τους εκπροσώπους της κοινότητας ότι η κατάργηση του Καποδιστριακού Δήμου Βελβεντού δεν έγινε από τον αρχιτέκτονα του Καλλικράτη Γιάννη Ραγκούση, αλλά από ερετούς της περιοχής μας. Και φτάνουμε στις 27 Μαΐου του 2010, μέρα κατά την οποία κατά πλειοψηφία στην Βουλή των Ελλήνων ψηφίστηκε ο Καλλικράτης.
Ψηφίστηκε προβλέποντας 4 δήμους τελικά στον νομό Κοζάνης και κατάργηση του 5ου Δήμου Βελβεντού, Δήμο τον οποίο ενσωμάτωσε στον ενιαίο και αχανή Δήμο Βελβεντού Σερβίων στην αρχή και με παρέμβαση του βουλευτή του κ. Κουκουλόπουλου η ονομασία τελικά διαμορφώθηκε σε Δήμο Σερβίων Βελβεντού. Τότε, και αυτό είναι καταγεγραμμένο, ήταν χαρακτηριστική ομολογία του τότε Υπουργού Εσωτερικών του κ. Ραγκούση, αντιπροσωπεία του Δήμου Βελβεντού που τον συνάντησε τον Ιούνιο του 2010, ο οποίος ανέφερε τα εξής. Εγώ, είπε, πίστηκα για την αξία του Δήμου σας και γι' αυτό τον πρότεινα ως ανεξάρτητο. Όμως οι εντάσεις του πολιτικού προσωπικού και της ΤΕΚ της περιοχής σας ήταν τόσες πολλές που αναγκάστηκα να τον πάρω πίσω. Για να μείνουμε στο θέμα, να πάρω ένα σχόλιο από τον Θεόφιλο και τον Λάζαρο. Θοδωρή, κοινωνία πολιτών, μεγάλη υπόθεση το να είσαι πολίτης, να είσαι ενεργός πολίτης. Πάνω απ' όλα, σέβεσαι τους θεσμούς, λειτουργείς μέσα σε ένα περιβάλλον καθαρά δημοκρατίας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Σήμερα που βέβαια έχουμε απολέσει αυτή την ιδιότητα του πολίτη, αυτό που προέχει είναι να την ανακτήσουμε. Να σταθώ, κύρια, στην κοινωνία πολιτών του Βελβεντού. Ο Βελβεντός ήταν μια περιοχή που διαχρονικά είχε έναν ιδιόρυθμο τοπικισμό, ο οποίος του έδινε μια συγκεκριμένη ταυτότητα. Μια ταυτότητα αναπτυξιακή, μια ταυτότητα παραγωγική, μια ταυτότητα οικονομική και όχι μόνο, μια ταυτότητα πολιτισμική. Τον έφτιαχνε τον Βελβεντό, το Βελβεντό το έφτιαχνε κάτι το ξεχωριστό. Δυστυχώς, μέσα από τις αλλαγές που είχε η διοικητική δομή της χώρας μας, υπήρχαν μεγάλες ανατροπές. Και δυστυχώς μια κοινωνία αδικεί τον εαυτό της, βγάζοντας προς τα έξω, ξέχωρα από ένα κομμάτι θετικό όσο αφορά την άρνησή της, να θέλει να κρατήσει μια αυτονομία. Ερώτημα. Με αυτή τη λογική υπάρχουν περιοχές που θα ήθελαν και αυτές να κρατήσουν τη δική τους αυτονομία και να πάω πιο δίπλα από το Βελβεντό. Μια περιοχή που είναι καθαρά ενεργειακή. Ο πρώην Δήμος Ελισπόντου με τον πρώην Δήμο Δημητρίου Ψηλάτη μπορούσαν να αποτελέσουν τον κεντρικό ενεργειακό πυρήνα της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Δεν έγινε, ελέω πολιτικών συμφερόντων, κάτι που υπόθηκε και από την πλευρά της κοινωνίας, των εκπροσώπων της κοινωνίας του Βελβεντού. Αλλά θα έπρεπε ουσιαστικά να δεχτούν αυτή την πραγματικότητα, άσχετα αναγωνιζόντουσαν και να ανοίξουν έναν ευρύτερο διάλογο με χαρακτηριστικά ποιότητας, με χαρακτηριστικά δημοκρατίας, να σεβαστούν τους θεσμούς και να επιτρέψουν τις όποιες δημοτικές αρχές και ειδικά την νυν δημοτική αρχή να λειτουργήσει για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε επίπεδο καθημερινότητας όχι μόνο. Από εκεί πέρα η κοινωνία των πολιτών του Βελβεντού θα έπρεπε να λειτουργήσει, αν ήθελε, ενισχυτικά με βάση αυτό που πρεσβεύει, δηλαδή τον εθελοντισμό, αν τον πρεσβεύει βέβαια και τον έχει μέσα στο καταστατικό της και τον κάνει πράξη σε επίπεδο καθημερινό, και με βάση την δημοκρατική αντίληψη, λειτουργία και πρακτική σε επίπεδο καθημερινότητας. Αν δεν τα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, θα αδικήσει τον εαυτό της και νομίζω ότι σε μεγάλο βαθμό όλο αυτό το πλούτο που τον είχε τα προηγούμενα χρόνια, με δεδομένες τις κινητοποιήσεις οι οποίες συνεχίζονται μέχρι και σήμερα και οι οποίες, ας μου επιτραπεί, επιτέλους ας μιλήσουμε κάποτε και με όρους αλήθειας, ως ένα βαθμό υποκινούνται και δεν ξέρω τι κρύβουν και τι έχουν στο μυαλό τους αυτοί που τις υποκινούν, θα πρέπει σε κάποια στιγμή να σταματήσει αυτό. Θα πρέπει να δεχτούν την υπάρχουσα δημοτική αρχή, η οποία είναι μια δημοτική αρχή η οποία έχει εκλεγεί με την ψήφο των πολιτών που θα απαρτίζουν τον ενιαίο Δήμο Σερβίων Βελβεντού, και θα πρέπει να υπάρχει ένας σεβασμός μέσα από μια δημοκρατική διαδικασία. Οι όποιες διαφορετικές απόψεις, σαφώς και είναι απόψεις οι οποίες θα πρέπει να συζητηθούν και να έχουν το διάλογο. Σε διαφορετική περίπτωση, στο Δωρή, νομίζω ότι ζούμε άλλες καταστάσεις και δεν τιμούν καθόλου μια κοινωνία η οποία έχει άλλα χαρακτηριστικά. Και τα τόνισα. Και θα πρέπει ακόμα να τονίσουμε για ακόμη φορά και κάτι να τα λέμε. Δεν έχουμε να κρύψουμε κάτι. Ότι ο Βελβεντός ήταν από τις περιοχές και καλώς κατ' εμέ σε έναν βαθμό που ήταν πολύ ευνοημένες σε όλα τα επίπεδα. Εννοώ και στα επίπεδα αντιμετώπισης από την πλευρά των εκάστοτε θεσμικών μας εκπροσώπων, όσον αφορά τις χρηματοδοτήσεις, οι οποίες ήταν και πολύ και μεγάλες. Άρα λοιπόν, έπρεπε να γίνει. Δεν διαφωνώ. Τα όποια παράπονα θα πρέπει να έχουμε και να τα τεκμηριώνουμε και να έχουν και όρια. Λοιπόν, για να πάρω και το σχόλιο του Λάζαρου. Εγώ θυμάμαι τα φοιτητικά μου τα χρόνια. Τότε άκουγα τον Λεωνίδα τον Κύρκο να μιλάει για το Βελβεντό με τα καλύτερα λόγια. Εγώ τότε μπορώ να πω, επειδή δεν έμενα και εδώ στην Κοζάνη, η καταγωγή μου είναι βέβαια από εδώ, αλλά δεν έμενα. Αυτό μου δίνει μια μικρή περηφάνεια, ότι ξέρεις, και στο δικό μου τον τόπο υπάρχει ένα χωριό το οποίο κάνει αύξηση του πληθυσμού του από τότε. Αυτό είναι βέβαια στα θετικά. Είναι στα θετικά το ότι αυτός ο τοπικισμός που ανέφερε πριν ο Θεόφιλος είναι 100% επικοδομητικός. Και προφανώς εκεί έγκυται και αυτό που είπε πριν πάλι ο Θεόφιλος, που είπε ότι αδικούν τους εαυτούς τους με αυτού του είδους αντιδράσεις. Ανδιαφυσβήτητα, ο Βελβεντός είναι από τις λίγες περιοχές στην Ελλάδα
όπου οι συνεταιρισμοί βρήκαν την πραγματική τους αξία και έννοια και λειτουργούν με τον καλύτερο τρόπο, οπότε πολύ σωστά έτυχαν και των καλύτερων χρηματοδοτήσεων γενικά και από το κράτος και από τους τοπικούς παράγοντες, και αυτό το πράγμα ήταν που ανέβαζε το Βελβεντό. Καταλαβαίνω απόλυτα τους πολίτες του Βελβεντού, οι οποίοι βλέποντας ότι ο προηγούμενος Δήμος Σερβίων δεν είχε καταφέρει ούτε τα μισά από αυτά που είχε καταφέρει το Βελβεντό, ήταν υπερχρεωμένος, ήταν δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, τους καταλαβαίνω απόλυτα ότι όταν θες να πας να συνεργαστείς και βλέπεις ότι ο άλλος χρωστάει, πώς θα πας να συνεργαστείς? Δεν είναι έτσι, δεν είναι έτσι. Παρακαλώ, δεν τελείωσα. Λέω τι γίνεται. Πώς το σκέφτονται και εγώ προσωπικά τους δικαιολογώ. Από την άλλη όμως δεν δικαιολογώ κάτι άλλο. Όταν έχεις κάτι τέτοιο και είναι σε επίπεδο δήμων, θα μπεις μέσα στην πάλη, στον πόλεμο, και θα προσπαθήσεις να επιβληθείς με τον πολιτισμό που έχεις αναπτύξει σαν Βελβεντινός, με τους συνεταιρισμούς που έχεις αναπτύξει σαν Βελβεντινός, με το οτιδήποτε έχεις κάνει καλό στον τόπο σου, και θα φροντίσεις να επιβληθείς εσύ στον κακό σου συνέτερο. Αυτή είναι η δικιά μου η άποψη. Και πιστεύω ότι αυτό, εάν δεν θέλουν να αδικήσουν τον εαυτό τους οι Βελβεντινοί, ότι αυτός θα πρέπει να είναι ο στόχος. Και εγώ, αν το θέλετε, με ένα τρίτο μάτι, γιατί δεν είμαι από εκείνη την περιοχή, θα ήθελα, αντί να μιλάω και να λέω τα καλύτερα λόγια για τον παλιό Δήμο Βελβεντού, να λέω και να βλέπω ότι επηρεάζει το καλό κομμάτι το κακό, γιατί αυτό δεν μπορώ να μην δεν το δεχτώ, υπάρχει δυστυχώς ή ευτυχώς υπάρχει, και να λέω να ένας καλός Δήμος Σερβίου Βελβεντού. Για παράδειγμα, Θοδωρή, μπορούσα και εγώ να εγείρω σαν ενεργός πολίτης που είμαι, γιατί είμαι ενεργός πολίτης, και ο Λάζαρος έχουμε συζητήσει εδώ και πολλά χρόνια την κίνηση ενεργών πολιτών, πρώην Δήμου Ελισπόντου, σήμερα Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να διεκδικήσουμε σαν ενεργοί πολίτες να ξαναλειτουργήσει η γραμμή του τρένου, να ξαναακούσουμε το τρένο να σφυρίζει, και πόσο μάλλον εγώ, επειδή η καταγωγή μου είναι από το Δρέπανο και επειδή το Δρέπανο ήταν ένας κόμβος διαμεταφορικός, ένας κόμβος μεταφορικός, να απαιτούσε η κοινωνία του Δρεπάνου να εγκατασταθεί και να λειτουργήσει εκ νέου ο σιδηροδρομικός σταθμός στο σταθμαρχείο, γιατί μην ξεχνάμε, ιστορικά το πρώτο σταθμαρχείο ήταν στο Δρέπανο. Αλλά σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει. Οι επιλογές της κυβέρνησης, οι επιλογές των ερετών, οι στρατηγικές είναι τελείως διαφορετικές. Λοιπόν, δεν θα πρέπει να κάνουμε πισωγυρίσματα, να πάμε μπροστά με άλλα ποιοτικά χαρακτηριστικά, κρατώντας την έννοια του πολίτη και ενδυναμώνοντας τη ακόμα περισσότερο, και να γίνουμε πολύ πιο δημιουργικοί. Δηλαδή να αναγκάσουμε με την καλή έννοια και καλή ορολογία τη νέα Δημοτική Αρχή να λειτουργήσει σε μια αναπτυξιακή κατεύθυνση που θα περιέχει τα πάντα. Την οικονομία, την κοινωνία, τον παραγωγικό ιστό, τον πολιτιστικό ιστό, και όχι μόνο. Άρα λοιπόν μια συζήτηση μέσα από καθαρά ποιοτικά δημοκρατικά χαρακτηριστικά μπορεί μόνο να αποδώσει. Σε διαφορετική περίπτωση το οτιδήποτε άλλο μένει μόνο σε μια στήρα κριτική, μόνο άρνηση θα θέλει. Όλα αυτά που επιτρέψτε μου λιγάκι όμως να πω κάτι. Όλα αυτά που περιέγραψε, Στέφανο, ούτε καν τα εμπεριέχει ο Καλλικράτης, και ούτε καν αποτέλεσαν σημείο συζήτησης και απόφασης. Ούτε καν ρωτήθηκαν οι τοπικές κοινωνίες. Άρα λοιπόν όλα γίνανε στο πόδι. Εγώ θυμίζω πώς αλλάζαν ονομασίες οι Δήμοι, πώς μεταφερόταν οι έδρες κτλ. Δεν θέλω όμως, δεν θέλει δημοτική αρχή. Επιτρέψτε μου κάτι. Δεν φταίνουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι αντιστέκονται δημιουργικά. Έχουν θετικά, έχουν θετικά όλα τα στοιχεία με το μέρος τους και τεκμηριώνουν το να έχουν έναν δικό τους Δήμο. Που δίνει και προστιθέμενη αξία και ποιότητα ζωής στους κατοίκους, αλλά και προστιθέμενη αξία στην ευρύτερη περιοχή. Αυτό που βάζαν ως τεκμήριο ήταν αποδεκτό, ακόμη και στον νομοθέτη του Καλλικράτη. Αυτό που εμπόδισε να μείνει ανεξάρτητος ο Δήμος ήταν το εξής: ότι αν ικανοποιήσουμε εσάς, ανοίγουμε τους ασκούς του αιώλου και πρέπει να μείνει ανεξάρτητος Δήμος και ο Δήμος Εανής και ο Δήμος Καβωνίων και πάει λέγοντας. Άρα λοιπόν η φιλοσοφία της συγχώνευσης του Δήμου του Καλλικράτη, με τη λογική ότι γίνεται για αναπτυξιακούς λόγους, αλλά όπως φάνηκε και από τα μνημόνια, έγινε για οικονομικούς και μόνο λόγους, με αποτέλεσμα να μοιράσουμε τα ελλείμματα δεξιά-αριστερά και
και να παρουσιάζουμε καλύτερα νούμερα πλασματικά, και γι' αυτό έχουμε και αυτή την κατάργεια της αυτοδιοίκησης, αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μάθει επί χρόνια, το είπες και εσύ, να είναι νοικοκυρέοι και να έχουν νοικοκυρεμένα τα οικονομικά τους, δεν γίνεται αποδεκτό. Σεβαστό, διότι με την ίδια λογική, αν πρέπει να σεβαστούμε αυτή την άποψη του Καλλικράτη και να πάψουν αυτοί οι άνθρωποι να αντιδρούν, με την ίδια άποψη πρέπει να σεβαστούμε και την συγχώνευση των μημάτων του ΤΕΙ, την κατάργηση του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Δεν μπορεί να έχουμε δύο μέτρα και σταθμά. Όχι, είναι διαφορετικά τα παραδείγματα. Τη όποια απόφαση θα ρωτούνται τοπικές κοινωνίες. 2.320 άνθρωποι, σύσσωμο δηλαδή, όλο το χωριό, όλος ο Δήμος υπέγραψε την κίνηση των πολιτών και την άρνησή του να γίνει η συγχώνευση με το Δήμο Σερβίων. Θυμίζω ότι στην Φιλανδία, στη Σουηδία, κράτη εκατομμύρια πολιτών, αν μαζέψουν 5 και 10.000 υπογραφές, αλλάζει νόμος. Δεν μπορεί να γνωρίσει αυτές τις κοινωνίες. Πώς να το κάνουμε δηλαδή? Εγώ δεν. Πώς να το κάνουμε δηλαδή? Δεν στυλιτεύω και ούτε αγνώ. Δεν μπορεί να έχουμε δύο μέτρα και δύο σταθμά όταν θέλουμε να στεκόμαστε κριτικά απέναντι στις όποιες αποφάσεις των κυβερνήσεων. Εκτιμώ ότι η κυβέρνηση, η τότε κυβέρνηση και ο Καλλικράτης έκανε έγκλημα στο Βελβεντό. Όχι μόνο στο Βελβεντό. Εγώ δεν στυλιτεύω τις όποιες αποφάσεις και τις όποιες θέσεις της τοπικής κοινωνίας. Αυτό που δεν δέχομαι είναι ότι η συγκεκριμένη κοινωνία πολιτών του Βελβεντού θα πρέπει να δεχτεί την υπάρχουσα δημοτική αρχή, άσχετα αν διαφωνεί με το σχέδιο Καλλικράτης. Εγώ διαφωνώ πολύ περισσότερο από ό,τι διαφωνούν αυτοί, γιατί η περιοχή. Ο επικεφαλής, αν δεχτούμε ότι ο Καλλικράτης ήταν προς τη λάθος κατεύθυνση, να το πούμε και έκτομα που το λένε κάποιοι. Ναι. Να το συμφωνήσουμε. Ναι, ο ίδιος ο εμπνευστής του και ο φέρον την πρώτη υπογραφή ο κύριος Ραγκούσης, τι τους είπε τους ανθρώπους? Το είδαμε στο βίντεο. Ότι η πολιτική σας, το πολιτικό είπε, προσωπικό... εγώ συμφωνώ με εσάς, δέχομαι να μην ήταν ανεξάρτητος Δήμος, αλλά εκεί η τοπική η δική σας, η ΤΕΒΚ, τα θυμάστε τι γινόταν εδώ. Ναι. Και ουσιαστικά εννοούσε και τους βουλευτές. Εννοώντας, όπως είπε και η κυρία στο βίντεο, δεν συγκράτησα το όνομά της και επειδή τα έζησα από κοντά. Η κυρία Βάγια Μαλού είπε, ο κύριος Κουκουλόπουλος λέει. Παρενέβη και άλλο εξή ιστορία. Άρα, όταν ο υπουργός ο ίδιος που κάνει αυτό το έκδρομο παραδέχεται ότι πρέπει να μην είναι ανεξάρτητος ο Δήμος, αλλά πιέζουν από εδώ οι άλλοι, μην τον αφήνετε ανεξάρτητο. Τι θέλετε να κάνουν αυτοί, να πάνε στα σπίτια τους και να κάθονται? Να πίνουν καφέ δηλαδή θέλετε? Όχι. Να δέχονται πάλι τα παιχνίδια. Δεν θα δέχουν οι άνθρωποι. Και καλά κάνουν και είναι στους αγώνες. Όχι, καλά κάνουν. Αλλά υπάρχει ένα λάθος, Θοδωρή, και σε αυτά ακόμα που λες. Έτσι όπως μιλήσαμε, δεν νομίζω ότι διαφωνούμε μεταξύ μας και δεν διαφωνούμε ακόμα και με τους ανθρώπους. Διότι έτσι όπως το τεκμηριώνεται, αδικείται και το Δήμο Σερβίων όπως ήταν παλιότερα. Ναι, δεν είχε τα προβλήματά του, αλλά μην περάσει και στον κόσμο ότι εκείνη είναι προβληματική. Το ότι χρωστούσαν, δεν μπορώ να το πω εγώ ότι δεν χρωστούσαν. Πιο πολλά χρωστάει ο Δήμος Κοζάνης, πιο πολλά χρωστάει ο Δήμος Ελισπόντου. Μην τρελαθούμε τώρα εδώ απόψε. Δεν θα δικούμε έτσι απλά τις κοινωνίες. Δεν θα δικούμε τις κοινωνίες έτσι. Δεν θίγουμε καμία κοινωνία, όχι. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω, γιατί μπαίνει εδώ ένα ζήτημα. Δεν θα δικούμε καμία κοινωνία. Ο Δήμος Βελβεντού, όταν ήταν στο Απειρόβλητο, όλα ήταν ωραία. Μέλι γάλα, ο Δήμος Βελβεντού. Όταν ήταν σαν Δήμος Βελβεντού, ήταν στο Απειρόβλητο, ήταν μέλι γάλα όλα. Τα πάντα. Ήταν τα πάντα μέλι γάλα. Οι πρώτοι που ζήσανε μια άρνηση και μια πολιτική, αν θέλετε, ουτοπία, ένα πολιτικό τυχοδιοκτισμό, ήταν η ευρύτερη περιοχή των Πουτσακίων, που έπρεπε να οικοδομηθεί ένας ισχυρός ενεργειακός Δήμος. Να είναι ο Δήμος ο οποίος θα ήταν το Α και το Ω της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Δυστυχώς, τα πολιτικά παιχνίδια συγκεκριμένων πολιτικών προσώπων που έχουν ονοματεπώνυμο και τα γνωρίζουν οι πάντες, σπάσαν αυτό το Δήμο. Εννοείται για τον Καποδίστρια. Για τον Καποδίστρια. Μην μπερδεύετε τον Καλλικράτη με τον Καποδίστρια. Μισό λεπτό, θα πρέπει να αναγνωρίσω το ιστορικό. Στην πορεία, αυτός ο τόπος που έχει πάρα πολύ μεγάλο πλούτο και ο οποίος έγινε ένας τόπος τον οποίο δυστυχώς πάρα πολύ και έξω από αυτόν τον τόπο θέλησαν να ασελγίσουν, γιατί θέλαν να παίρνουν μερίδιο του τοπικού πόρου. Ένας τόπος που έχει σε κάθε σπίτι μέσα πάνω από 2 καρκίνους, έλεος δηλαδή, να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Βλέπεις ότι έχει πολίτες οι οποίοι δεν πήραν τα όπλα να επαναστατήσουν. Και όταν ήταν ανεξάρτητος ο Δήμος Ελισπόντου και ο Δήμος Δημοτρίου Υψηλάντη, μπορείτε να μου πείτε, κύριε Παπαδόπουλο, αν είχατε λιγότερους καρκίνους και πετύχατε περισσότερα μέσα από το τοπικό πόρο? Μετακινήσατε κανέναν οικισμό και δώσατε τα λεφτά στους οικοδομές που θέλουν να γίνουν ή τα φάγανε? Άλλο θέλω να σας πω. Τι θέλετε να μας πείτε? Τα δείγματα δεν τα έχουν όμως το Βελβεντό. Κανένας όμως από αυτούς τους πολίτες του πρώην Δήμου Ελισπόντου δεν βγήκε σε συνεδριάσεις που γίνανε στην ΤΕΡ, δεν βγήκε να στυλιτεύσει, να γιουχάρει και να βρίσει θεσμικούς εκπροσώπους, άσχετα αν διαφωνούσε μαζί τους. Η κοινωνία του Βελβεντό πριν από κάποιο χρόνο, πριν από κάποιο διάστημα, όταν συνεδρίαζε η τοπική ένωση Δήμων και Κοινοτήτων νομού Κοζάνης για συγκεκριμένα θέματα, συγκεντρωνόταν οι πολίτες έξω από τα γραφεία της ΤΕΡ και γιουχάραν και βρίζαν συγκεκριμένους θεσμικούς εκπροσώπους.
Δεν είναι αυτό τιμητικό για μια κοινωνία που διεκδικεί τα δικιά της. Θα πρέπει να σέβεται άσχετα διαφωνεί. Αυτό θέλω να πω. Στην κουβέντα πάνω θα πρέπει να βάλουμε τα πράγματα. Τι να σέβεται δηλαδή, τι πρέπει να κάνουμε. Με συγχωρείτε κύριε Καρυπίδη, αν εμείς επειδή εκφράζουμε την άποψή μας. Τι εννοείται δηλαδή να σέβεται η κοινωνία τις επιλογές των εκπροσώπων της. Δηλαδή τα παιδιά να κάτσουν στο σπίτι που είναι τώρα για το πανεπιστήμιο και για το ΤΕΙ. Τι εννοείται. Τι εννοείται. Δηλαδή το αν συνεφωνούσαν οι ηγεσίες του Ελισπόντου και του Ψηλάντη στο να γίνει ο μεγάλος Δήμος Κοζάνης, οι κάτοικοι δηλαδή έπρεπε να είναι πειθαρχημένοι. Εσείς πιστεύετε ότι ο κύριο Στεργίου που διατέλεσε και δήμαρχος δεν γνώριζε. Δηλαδή κύριε Στεργίου τους καθόταν τους πολίτες. Όχι, μισό λεπτό, δεν ξέρετε. Ως ένα βαθμό βεβαίως. Χάνουμε την ουσία. Την αιμοσύνη τώρα χιλιάδων ανθρώπων. Κύριε Στεργίου, κύριε Καρυπίδη, δεν γνώριζε ποια είναι η δυναμική που έχουν οι συνάδελφοί του και τι ρόλο μπορούν να διαδραματίσουν οι συνάδελφοί του όσον αφορά αν θα πρέπει να μείνει η Δήμος του Βελβεντού αυτόνομος ή αν δεν θα πρέπει να μείνει. Δεν το γνώριζε. Το γνώριζε πολύ καλά. Ήξερε ότι ήταν έξω και πέρα από τη δυνατότητα και τη δυναμική που είχαν οι συγκεκριμένοι τότε συνάδελφοί του. Το θέμα αφορούσε καθαρά το πολιτικό προσωπικό της περιοχής, το οποίο κινήθηκε όλα αυτά τα χρόνια και συνεχίζει να κινείται με βάση τις πολιτικές σκοπιμότητες και τα πολιτικά παιχνίδια. Από την εξέλιξη των πραγμάτων, δικαιώνονται αυτοί που λέγανε ότι πρέπει να έχουν περισσότερους δήμους ή δεν δικαιώνονται? Αυτό κοιτάξτε να δείτε. Δικαιώνονται γιατί ο Καλλικράτης έγινε με βάση τη δημοσιονομική αντιμετώπιση του προβλήματος που αντιμετωπίζει η χώρα. Με αυτήν την λογική που υπόθηκε από τον πρώην Πρωθυπουργό τον κύριο Παπανδρέου, ήταν πολύ φυσιολογικό ο Καλλικράτης να είναι μια μεταρρύθμιση η οποία έχει αποτύχει. Σαφώς και θέλει και χρήζει μια επαναδιαπραγμάτευση, να δούμε πώς θα πρέπει να δομηθεί μια σύγχρονη νέα ελληνική δημοκρατία και πώς θα πρέπει να είναι αυτή. Και ενώ η δομή της χώρας πρέπει να είναι. Σε αυτή την κουβέντα σαφώς και μπορούμε να την ανοίξουμε. Αλλά σε αυτή την κουβέντα μέσα οι κοινωνίες θα πρέπει να έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο και θα πρέπει οι κοινωνίες να είναι όντως κοινωνίες πολιτών και όχι κοινωνίες οι οποίες τα κραυγάζουν μόνο και μόνο για τα δικά τους και μόνο συμφέροντα. Λοιπόν, εγώ θέλω να κάνω ένα μικρό σχόλιο εδώ. Νομίζω ότι χάνουμε λίγο την ουσία με αυτό τον καυγά. Ξαναλέω, αυτό που είπα, ότι όταν άκουγα εγώ τον Λεωνίδα τον Κύρκο να μιλάει με αυτά τα λόγια του Βελβεντό, ουσιαστικά τι ήθελα. Τι θέλω δηλαδή, εγώ όχι σαν άτομο, σαν πολίτης εδώ του νομού Κοζάνης, ας το πούμε, εντάξει. Θέλω να βλέπω ένα Βελβεντό να πηγαίνει πιο ψηλά από εκεί που είναι. Αυτή τη στιγμή πιστεύω, και εκεί που πιστεύω ότι αδικούν τον εαυτό τους, είναι όχι ότι θέλουν να σταματήσουν ας πούμε, να κάνουν τον αγώνα που κάνουν, να τον κάνουν. Αν νομίζουν ότι είναι δίκαιο. Αυτό που λέτε εσείς, κύριε Μιχαηλίδη, για τους κατοίκους του Βελβεντού, αυτό που θέλετε εσείς είναι δικαίωμα πρωτίστως των κατοίκων. Σωστό. Βεβαίως. Πώς τους στερείτε το δικαίωμα της έκφρασης? Αυτό θέλω να πω. Δεν θέλω να στηρίξω. Δεν θέλω να στηρίξω. Να τελειώσω λίγο και θα καταλάβω. Δεν το στερήθηκαν το δικαίωμά τους να αποφασίσουν? Το στερήθηκαν. Αλλά δεν πρέπει να στερηθεί και όχι η Δυτική Μακεδονία. Δεν πρέπει να στερηθεί η Ελλάδα από τέτοια ζωντανά κύτταρα τα οποία ανεβάζουν ολόκληρη την Ελλάδα και όχι μόνο την Κοζάνη, σαν το κύτταρο του Βελβεντού. Και επειδή αυτή τη στιγμή εγώ βλέπω ότι αναλώνονται, όχι ότι δεν πρέπει να το κάνουν, ξαναλέω, αναλώνονται λίγο παραπάνω όσον αφορά σε αυτόν τον αγώνα που εγώ δεν θα πω ότι είναι άδικος, δεν το λέω ότι είναι άδικος, αλλά αδικούν τον εαυτό τους γιατί θα μπορούσαν εκεί που έχουν φτάσει στο Βελβεντό να συνεχίσουν και να το ανεβάζουν ακόμα περισσότερο, αλλά να το ανεβάζουν σαν κύτταρο της ελληνικής κοινωνίας και όχι σαν ένα ξεκομμένο, απομονωμένο κύτταρο της ελληνικής κοινωνίας, το οποίο αυτό μόνο λειτουργεί καλά. Δηλαδή αυτό που έχουν αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να το μεταλαμπαδεύσουν και στα άλλα τα κύτταρα της ελληνικής κοινωνίας, τα οποία δεν είναι και τόσο εύρωστα. Όλα, όχι μόνο το σερβίο. Εννοείται να μην οδηγηθούν σε μοναξιά. Αυτό ακριβώς. Και όχι μόνο αυτό, πρέπει, εγώ βλέπω ας πούμε τώρα ότι δεν βλέπουν τόσο καλά τους συνεταιρισμούς τους, πώς να το πω, δεν αναπτύσσονται έτσι όπως είχαν αυτή την τέτοια τη ροπή, αν θέλετε, την που είχαν πριν. Και χάνουν από αυτό το πράγμα. Εκεί είναι εμένα η διαφωνία μου. Αυτό είναι που πρέπει να προσέξει το Βελβεντό, γιατί το Βελβεντό το χρειάζεται και η Σπάρτη, το χρειάζεται και η Κρήτη, το χρειάζεται και η Ρόδος και περισσότερο το χρειάζεται η Δυτική Μακεδονία. Ωραία. Ευχαριστώ και τους δύο θερμά. Καλό βράδυ.